Καλησπέρα. Ο σκοπός του βίντεο είναι να σας κάνει λιγάκι πιο υποψιασμένους χρήστες όσον αφορά στο τι πατάτε. Τι εννοώ, ας τα πάρουμε λιγάκι από την αρχή. Όλοι έχετε antivirus προφανώς στον υπολογιστή σας. Βεβαίως σας προστατεύει από πολλά πράγματα. Ωστόσο, μερικές φορές ίσως να μην μπορέσει να σας προστατεύσει από τον ίδιο σας τον εαυτό. Τι εννοώ, μπορεί να έχετε ακούσει από φίλους-φίλες ότι π.χ. μου χάκαραν το email, μου χάκαραν το λογαριασμό στο Facebook. Μπορεί να μην σας το χάκαρε απλά κανένας, να τα δώσετε μόνοι σας, εν αγνία σας τα στοιχεία σας. Ναι, καλά ακούσατε, να τα δώσετε μόνοι σας. Πώς γίνεται αυτό? Υπάρχουν πολλές μέθοδοι. Θα σας δείξω μια που λέγεται phishing, ψάρεμα. Μόνο και μόνο για εκπαιδευτικούς σκοπούς και για να προσέχετε, για τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Εδώ βλέπουμε την κεντρική σελίδα του Facebook που είναι για να βάλουμε τα στοιχεία μας, το κωδικό μας και να συνδεθούμε. Δεξί κλικ, προβολή πηγαίου κώδικα. Τα αντιγράφουμε όλα. Έχουμε ένα κενό αρχείο. Τα κάνουμε επικόλληση. Βρίσκουμε το action ison και ό,τι έχει ανάμεσα εδώ το κάνουμε post.php και το αποθηκεύουμε. Λοιπόν, το κάνουμε με το ονομασία σε index.html και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Εδώ βλέπουμε ότι άμα ανοίξουμε τη σελίδα μας ανοίγει μια εντελώς ίδια σελίδα σαν του Facebook, μόνο που είναι φορτωμένη από τον υπολογιστή μας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ έχουμε τον κώδικα από το αρχείο post. Πρακτικά εδώ πέρα είναι η σελίδα που θα μας ανακατευθύνει. Εγώ ας πούμε έχω βάλει το google.gr, μιας και πλέον το Facebook προειδοποιεί ότι έχεις ανακατευθυνθεί από ψεύτικη ιστοσελίδα, και το κάνουμε ας πούμε google.gr. Όταν θα πατήσετε δηλαδή στην ιστοσελίδα και αφού περάσετε τα στοιχεία σας, θα σας πετάξει στην σελίδα του Google και εσείς θα νομίζετε ότι απλά κάτι κόλλησε, ας πούμε. Εδώ ότι θα δημιουργήσει και ένα αρχείο txt. Τέλος πάντων, δεν σας απασχολούν αυτά, δεν χρειάζεται να τα ξέρετε, γιατί είπαμε ότι είναι για εκπαιδευτικούς λόγους και όχι να μάθετε πώς θα κάνετε phishing. Τέλος πάντων, εγώ έχω φτιάξει δύο άλλα αρχεία, είναι έτοιμα. Αν μπούμε τώρα στην ψεύτικη ιστοσελίδα, οποία είναι www.facebook αλλά με 3 μηδενικά .ht. Αυτή είναι η ψεύτικη ιστοσελίδα που έχω φτιάξει, την οποία μπορείς να τη στείλεις παντού, και άμα δεν είναι ο άλλος προσεκτικός στο τι λέει εδώ πέρα πάνω,
την πατάει. Ας πούμε, τι να γράψουμε σαν email. Πάλι μαλακία έκανες. Και κωδικό 1, 2, 3, 4, 5. Πατάμε σύνδεση. Το σενάριο που σας είπα τον πετάει στην σελίδα της Google και πάμε να δούμε αν τα πήραμε. Προβολή, επεξεργασία του αρχείου που δημιουργήθηκε, που σας είπα πριν. Όπως βλέπετε, email, πάλι μαλακία έκανες, και κωδικός 1, 2, 3, 4, 5. Εάν σας είχε στείλει κάποιος αυτή την ιστοσελίδα, πρακτικά θα είχα το email σας και τον κωδικό που χρησιμοποιείτε στο Facebook. Το ίδιο πράγμα μπορεί να γίνει με τη σελίδα την κεντρική που μπαίνετε στο email σας, με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε την επόμενη φορά να είστε λιγάκι πιο προσεκτικοί. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.